Γεια σας, καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω την πεντάδα κοιλιακών του πιλάτες. Ξεκινάμε με την πρώτη άσκηση, single leg stretch. Ξαπλώνουμε ύπτια, αγκαλιάζουμε γόνατα στο στήθος. Έπειτα φέρνουμε τα πόδια στη θέση τραπεζάκι και σηκώνουμε τον κορμό. Τεντώνουμε το ένα πόδι όσο το άλλο, το κρατάμε λυγισμένο και με την εκπνοή αλλάζουμε. Εισπνέω, μένω, εκπνέω και αλλάζω. Τα χέρια έρχονται προς το λυγισμένο πόδι, με το εξωτερικό χέρι να πιάνει προς τον αστράγαλο και με το εσωτερικό χέρι προς το γόνατο. Συνεχώς πιέζουμε τη μέση μας στο στρώμα και ψηλώνουμε τον κορμό μας μέχρι να ξεκολλήσουν και ομοπλάτες. Double leg stretch. Κορμό συνεχώς πάνω, αγκαλιάζουμε γόνατα στο στήθος. Με την εισπνοή τεντώνουμε χέρια πίσω και πόδια μπροστά. Με την εκπνοή τα χέρια κάνουν κύκλο και ξαναγκαλιάζουμε γόνατα στο στήθος. Πάλι πιέζουμε τη μέση μας στο στρώμα και κρατάμε τον κορμό μας όσο πιο ψηλά μπορούμε. Single straight leg stretch. Κρατάμε τον κορμό πάνω και τεντώνουμε και τα δύο πόδια. Στην εκπνοή φέρνουμε το πάνω πόδι προς τον κορμό με διπλό παλμό. Εκπνέω, εκπνέω, εισπνέω και αλλάζω. Τα χέρια έρχονται προς τον αστράγαλο του πάνω ποδιού. Προσπαθήστε να πατάτε πάλι τη μέση σας στο στρώμα και να φέρνετε το πάνω πόδι προς τον κορμό και όχι τον κορμό προς το πόδι. Double straight leg stretch. Κορμό συνεχώς πάνω, χέρια πίσω από το κεφάλι, πόδια τεντωμένα μαζί. Και με την εισπνοή κατεβαίνουν τεντωμένα, εκπνέω και ανεβαίνουν. Τα πόδια κατεβαίνουν μέχρι εκεί που δεν χάνουμε τη μέση μας σε λόρδωση και πατάει καλά στο στρώμα. Ψηλώνουμε συνεχώς εννοείται τον κορμό μας. Αυτή για μένα είναι η πιο δύσκολη. Τελευταία άσκηση, criss cross. Κορμός πάνω, χέρια πίσω από το κεφάλι, τεντώνεις το ένα πόδι, το άλλο μένει λυγισμένο και στρίβεις το θωρακά σου προς το λυγισμένο πόδι. Με την εκπνοή αλλάζεις. Εισπνέεις μένεις, εκπνέεις αλλάζεις. Προσπαθείς να ενώσεις αντίθετο αγκώνα γόνατο. Αυτή ήταν η πεντάδα κοιλιακών του πιλάτες. Πείτε μου εσάς ποια σας φαίνεται πιο δύσκολη και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.